of blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they... Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι. Σήμερα θα σας δείξω τι γίνεται στην περίπτωση που σας συμβαίνει αυτό. Όταν λοιπόν σας ανάβουνε κάποια πράγματα όπως το ABS, το ESP, το BUS και ιδιαίτερα όταν σας ανάβουνε συνδυαστικά, αυτό σημαίνει ότι αν είναι κάτι απλό που συνήθως αφορά μόνο το ESP, είναι το ότι κάνουμε από το κέντρο στροφή τέρμα αριστερά, στροφή τέρμα δεξιά, ξανά από δεξιά κέντρο και μέχρι αριστερά και ξανά πάλι μέχρι δεξιά, δηλαδή να κάνουμε 2 φορές ένα πέρα δόθε στο τιμόνι από άκρη σε άκρη για να στρώσει. Αν όμως βγαίνουν όλα αυτά μαζί, τότε κατά πάσα πιθανότητα ή δεν σας δουλεύει το ESP, να το πούμε αλλιώς, ακόμα και μετά από τη διόρθωση με το τιμόνι που είπαμε ότι μπορείτε να δοκιμάσετε, κατά πάσα πιθανότητα φταίει αυτό εδώ. Αυτό εδώ το module, το κουτάκι αυτό της Mercedes, είναι ο αισθητήρας τον οποίο χρησιμοποιεί το ESP προκειμένου να ενεργοποιηθεί ή να απενεργοποιηθεί. Τώρα, τι κάνουμε? Εγώ για αρχή, επειδή είχα διαφορετικά συμπτώματα από αυτά που σας περιέγραψα, τα οποία καλύτερο είναι να μην σας τύχουνε, σε μένα δηλαδή όταν άρχισε να τα παίζει το ESP, αυτό που γινόταν ήταν ότι καθώς οδηγούσα, ξαφνικά το αμάξι έκανε για ένα, τι να σας πω, μισό δευτερόλεπτο, μπορεί και λίγο παραπάνω, φρενάρισμα. Μόνο του κάποιον τροχό ξαφνικά. Κλείδωνε ουσιαστικά ξαφνικά η δαγκάνα σε κάποιον τροχό. Και μου άναβε βέβαια μετά το ESP. Τώρα μπορεί να έκανε 100 χιλιόμετρα και να μην στο έκανε ποτέ. Μπορεί να περνούσαν 20 χιλιόμετρα και να στο έκανε. Δηλαδή να το έπαιρνε στα μάξι 20 χιλιόμετρα να σου άναβε. Υπήρχαν όμως φορές που μπορεί να μην μου είχε ανάψει και να μην μου το είχε κάνει μάλλον και για μια εβδομάδα. Αλλά ειδικά το καλοκαίρι και τις ημέρες τώρα που μας πέρασαν του χειμώνα που είχαν τις πιο χαμηλές θερμοκρασίες που είχαμε ας πούμε μέχρι τώρα, εκείνες λοιπόν τις κρύες ημέρες και τις πολύ ζεστές, τότε πάλι είχα θέμα. Κατευθείαν, δηλαδή μου άναβε ξέρω εγώ στα 10 χιλιόμετρα θα μου είχε κάνει αυτό το φρενάρισμα και θα μου άναβε το ESP. Το ίδιο και το καλοκαίρι, με το που έκανα 5 χιλιόμετρα 10 από τη ζέστη, δεν ξέρω εγώ τι, το επηρέαζε και γινόταν χειρότερα, κάτι τέτοιο. Έγινε δύσκολη κατάσταση. Τώρα, αυτό το πραγματάκι, Ελλάδα κάτω από 100 ευρώ δεν υπάρχει περίπτωση να το βρείτε. Μην σας πω και 150 και 170. Έτσι. Και αυτό που έκανα εγώ ήταν μπήκα στο eBay, βρήκα τον κωδικό μου, τον χτύπησα και βρήκα, και είναι μεταχειρισμένο βέβαια, για σε 200 Sports Coupé με μία 111 μοτέρ του 2001, το δίλητρο, και αυτός είναι κοινός κωδικός και σε άλλα μοντέλα εκείνων των ετών και στο ML και δεν θυμάμαι και σε ποιο άλλο. Λοιπόν, και πρακτικά είναι 2 παξιμάδια που πιάνουνε, δεν είναι δύσκολο, και ένα φυσάκι. Αυτό τώρα, το module, βρίσκεται στο πορπαγκάζ, κάτω από το καπάκι που έχει το πορπαγκάζ. Και θα πάμε να σας δείξω πώς θα το ανοίξουμε για να το αλλάξουμε. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να έρθουμε στο χώρο του πορπαγκάζ. Να βγάλουμε αυτό εδώ. Και να βγάλουμε αυτό εδώ το καπάκι, το οποίο βλέπω έχει εδώ μία Torx και άλλη μία,
και μετά είναι κουμποτό από ό,τι βλέπω. Άρα ξεβιδώνω και επανέρχομαι. Πάμε λοιπόν να ξεβιδώσουμε. Ωραία. Βγαίνουνε και αυτά. Και τώρα θεωρητικά αυτό το καπάκι πρέπει να σηκώνεται. Ναι. Ωραία. Και να τη μονάδα μας. Έχει εδώ. Δεν βάλαμε ποτέ μια σκούπα. Θα έπρεπε. Άρα, για να βγάλουμε αυτήν, πρακτικά ξεκουμπώνουμε. Βγήκε. Και τώρα θέλουμε δύο παξιμαδάκια για εδώ, για να τη βγάλουμε. Έβαλα ένα δεκαράκι. Αυτά προσοχή, γιατί είναι πλαστικά, δεν τα σφίγγουμε τέρμα. Ωραία. Και να τη μονάδα. Εκεί. Τα σφίγγουμε. Όχι πάρα πολύ, απλά να νιώθουμε ότι δεν θα χορεύει. Ίσα ίσα. Βάζουμε τώρα και τη φύσα μας. Φαίνεται να κούμποσε. Ωραία. Και τώρα σας δείξω και τι είχα κάνει εγώ για να αντιμετωπίσω το θέμα, που δεν σας το προτείνω. Καλύτερα να πάτε σε ένα μηχανικό να σας το φτιάξει παρά αυτό. Εγώ αφαίρεσα τις δύο ασφάλειες 40 που είναι αυτή εδώ. Ωραία. Και από πάνω της ακριβώς κάθεται μια μεγάλη που λέει 50, που θα δείτε τώρα που είναι. Και αναγκάστηκα να κλείσω το ABS και το ESP και το BUS, πράγμα που δεν σας το προτείνω, γιατί είναι τα συστήματα ασφαλείας του αυτοκινήτου για να μην γίνει κανένα ατύχημα, ότι μπορεί να προλάβει και να σώσει το ίδιο, που σίγουρα αυτό σώζει πάρα πολλές φορές, να ξέρετε, μέσα στην πόλη. Και τα αφαίρεσα γιατί αυτά τα φρεναρίσματα που μου έκανε ήταν πολύ επικίνδυνα. Δηλαδή πηγαίνεις σε καμιά στροφή με 100-120, να πας να στρίψεις και ξαφνικά να σου φρενάρει και να σου μπλοκάρει ένα τροχό. Λοιπόν, θα βάλω πίσω τις ασφάλειες στην ασφαλιοθήκη. Σε αυτήν εδώ. Λοιπόν, και θα βάλουμε τη μικρή πρώτα και τη μεγάλη μετά, οι οποίες μπαίνουν πάνω εκεί, αυτά τα δύο κενά είναι. Ωραία, μπήκε η μικρή, να μπει και η 50. Ωραία. Τα αφήνω αυτά κάπου στο πλάι γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Ωραία. Πάμε τώρα να το ανάψουμε και να δούμε τι θα γίνει.
Δεν έχουμε αφήσει τίποτα πίσω. Εντάξει, δεν θα κινηθεί τίποτα από εδώ. Οπότε πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Μέχρι στιγμής δεν βλέπω κάτι. Όλα καλά. Αυτό ήταν το σύντομο βίντεο, φίλοι μου. Σας ευχαριστώ. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Και έχουμε κι άλλο υλικό που θα το δείτε στα επόμενα βίντεο. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got